στούντιο αυτό στο Λονδίνο του Βαγγέλη Παπαθανασίου γεννήθηκε και γράφτηκε όλη η μουσική από το έργο Ραψοδίες που πλημμυρίζει τις δύο εκπομπές μας του Πάσχα. Είμαστε λοιπόν μαζί με τον Βαγγέλη, εδώ στο στούντιο που έγραψε τη μουσική του, και θα ήθελα καταρχήν να ξεκινήσουμε ακριβώς από το γεγονός ότι για πρώτη φορά ίσως η βυζαντινή μουσική δένεται με την ηλεκτρονική μουσική. Πήρες λοιπόν τους βυζαντινούς ύμνους και έβαλες μια δική σου άποψη μουσική, την ηλεκτρονική. Τι είχες στη σκέψη σου όταν το κάνεις αυτό και εάν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μήνυμα μέσα από αυτό το έργο? Όχι, απλώς είναι σαν το σκηταλοδρομία. Παίρνεις κοιτάζει και συνεχίζεις. Η βυζαντινή μουσική είναι μια καταγραφή μέσα στα δικά μου κύτταρα όπως και στα δικά σου, και ο τρόπος της έκφρασης είναι ο τρόπος της εποχής μου, με τα εργαλεία, τα όργανα της εποχής μου. Ίσως κάποιοι που δεν είναι έτοιμοι να αποδεχθούν αυτά τα μηνύματα αντιδρούν. Αντιδρούν και περισσότερο μάλιστα όταν το παραδοσιακό δένεται με αυτό το προχωρημένο είδος μουσικής της ηλεκτρονικής. Λοιπόν, θέλω να κάνω μια όχι παρατήρηση, μια διευκρίνηση. Η μουσική είναι μία και υπήρχε πριν από τον άνθρωπο. Η ηλεκτρονική έκφραση είναι η σύγχρονη, είναι τα σύγχρονα όργανα. Οτιδήποτε, σε οποιαδήποτε εποχή ο άνθρωπος για να εκφραστεί ηχητικά μουσικά, αρχίζοντας από τη φωνή, άρχισε σιγά σιγά να κατασκευάζει μηχανές. Λοιπόν, το φλάουτο, το τίμπανο, το κόρνο, όπως ο ίδιος. Αν έχεις να εκφράσεις ή να πεις κάτι, δεν έχει καμία σημασία αν θα χρησιμοποιήσεις ένα βιολί, μια κιθάρα, ένα φλάουτο, ή θα χρησιμοποιήσεις ένα ηλεκτρονικό όργανο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αυτά όσον αφορά τώρα τη μουσική που έχουμε στην εκπομπή μας, που μας την παραχώρησες και σε ευχαριστούμε πολύ. Αλλά ξέρεις, είμαστε στις ημέρες του Πάσχα. Και θα ήθελα να μιλήσουμε και λιγάκι για αυτές τις ημέρες που έχουν έτσι μια τελετουργία και μια άλλη ατμόσφαιρα. Καταρχήν, τι είναι για σένα το Πάσχα? Τι σημαίνει για μένα το Πάσχα? Κοίταξε, το Πάσχα είναι μια γιορτή η οποία συμπεριλαμβάνεται στην Άνοιξη. Η Άνοιξη σημαίνει πιο πολύ ακόμα από το Πάσχα. Έχουμε δώσει την ταυτότητα και το χαρακτηρισμό στο Πάσχα, η μέρα της αγάπης, η μέρα της, και αναρωτιέμαι μερικές φορές σε αυτή την εποχή που ζούμε πόσο αληθινή είναι αυτός ο χαρακτηρισμός. Αυτό δεν είναι καθόλου αληθινός. Δεν νομίζω να χρειάζεται Πάσχα για να έχεις γιορτή αγάπης. Αγάπη μπορεί να αγαπάς κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται να αγαπάς 2-3 μέρες το χρόνο για να νομίζεις ότι έκανες κάτι.